Your face sounds familiar. Ξέρετε τι σημαίνει? Οι πιο λαμπερές Κυριακές της ελληνικής τηλεόρασης. Your face sounds familiar. Αυτή την Κυριακή στις 9 το βράδυ στον Αντένα. Ο συγκεκριμένος χώρος δεν είναι απλώς ένα σούπερ μάρκετ. Το ξέρω, γιατί με έπιασε προηγουμένως μία ταμείας και μου έβγαλε με το ζόρι τον αστρολογικό μου χάρτη. Στο σούπερ μας επικρατεί αρμονία. Σούπερ ήρωες. Μπράβο κορίτσια, ξεδώσατε βλέπω. Κάθε Δευτέρα έως Τετάρτη στις 8 το βράδυ στον Αντένα. Σε αυτό το παγκόσμιο κύπελο τίποτα δεν σε σταματά. Ούτε καν η πιτηρίδα. Ultrexman. Έως 100% προστασία από την πιτηρίδα και με δύναμη φρεσκάδας. Ζήσε το παιχνίδι με τον επίσημο χορηγό του FIFA World Cup 2026. Πω κομμάτια είμαι. Γιατί τι έκανες όλο το βράδυ? Έσκαβες? Τώρα που το λες. Ρηφιφί. Δες και εσύ τη σειρά που έσπασε κάθε ρεκόρ τηλεθέαση στην Κοσμοτέ TV και καθήλωσε το κοινό με συγκλονιστικές ερμηνείες και σενάριο εμπνευσμένο από αληθινή ιστορία. Κοσμοτέ TV. Τόσα πολλά να δεις, τόσα πολλά να πεις. Κοσμοτέ Telecom. Συνδέουμε τον κόσμο σου. 12 στη διασκέδαση και 12 στις ΑΒ προσφορές. Μέχρι την Τετάρτη 20 Μαΐου με αγορά 15 ευρώ σε όλα τα παγωτά κερδίζεις 6 ευρώ για επόμενη αγορά. ΑΒ Βασιλόπουλος. Όλα και κάτι παραπάνω. Μοναδική Magic σοκολάτα γάλακτος και βελούδινο παγωτό. Designed for pleasure. We have work to do, and by we, I mean you. I'm the new features editor at Runway. Oh-dee-da, Andy. You should get that looked at. The injury that causes you to trudge. Στους κινηματογράφους από τη Feel Good. Νέο Τρινίτης. Αν υποφέρεις από αλλεργική ρινίτιδα και δεν απολαμβάνεις τη στιγμή, έχεις το Τρινίτης, που αποσυμφορεί γρήγορα και με διάρκεια τη βουλωμένη μύτη. Νέο Τρινίτης. Διπλή δράση ενάντια στη ρινίτιδα από τους παραγωγούς του Οτριβίν. Όταν έχεις λίγο χρόνο, χρειάζεσαι το πιο ισχυρό σύμμαχο. Τον Fairy Max Power. Με την πιο ισχυρή φόρμουλα του Fairy ενάντια στα σκληρά λίπη, καθαρίζει 5 φορές πιο γρήγορα, ακόμα και με πιο κρύο νερό, και έτσι χρειάζεσαι 5 φορές λιγότερο τρίψιμο. Ακού, τρίζει από καθαριότητα. Fairy Max Power. Max καθαριότητα, Max ταχύτητα. Στιγμές χαλάρωσης στο σπίτι. Γιατί αξίζει. Από Πέμπτη αποκλειστικά στα Lidl. Στρώμα πτυσσόμενο με Lidl Plus 29,99. Ανεμιστήρας οροφής 47,99. Και πιτζάμα κοντή 5,99. Lidl, γιατί αξίζει. Οι θεοί του Ολύμπου. Κυρία, τι έπιναν οι θεοί του Ολύμπου? Νέκταρ, Νικόλα μου. Θεϊκό νερό. Δεν έπιναν. Θεϊκό και Ολύμπιο νερό. Για θεϊκό και Ολύμπιο νερό, αντιμικροβιακά φίλτρα νερού Olympus. Το κανονικό μας μοντέλο στα 77 ευρώ μόνο καλύπτει οικογένειες μέχρι και 5 άτομα, ενώ το μοντέλο γίγας με 99 ευρώ μόνο καλύπτει πολύ μεγαλύτερες οικογένειες. 15 διαφορετικά μοντέλα που θα καλύψουν τυχόν πρόβλημα σε κάθε περιοχή. Αγοράζεται απευθείας από το εργοστάσιό μας, χωρίς μεσάζοντες. Olympus, τα ελληνικά φίλτρα νερού. olympusplus.gr 210 2405 900. Κάθε σπίτι έχει μία ιστορία. Όταν όμως όλα ανατρέπονται, τότε κάποιες ιστορίες χρειάζονται βοήθεια για να συνεχίσουν. Εάν το σπίτι σου χρειάζεται μία νέα αρχή, τότε δήλωσε συμμετοχή στο antenna.gr ή μοιράσου το με κάποιον που το έχει ανάγκη. Δεν είναι απλά μια ανακαίνιση, είναι μια νέα αρχή. Extreme Makeover Home Edition. Δήλωσε τώρα συμμετοχή στο antenna.gr. Σε μάγισσες και χαρτορίχτρες την ψάχνεις? Μπες τώρα στο pricefox.gr. Αγόρασε την ασφάλεια που σου ταιριάζει καλύτερα, με κέρδος έως και 40% και ό,τι χρειαστείς, είμαστε πάντα δίπλα σου. pricefox.gr. Είναι έξυπνο να ζεις οικονομικά. Αυτή η φέτα δεν ξεκινά εδώ.
ξεκινά από ανθρώπους που ξυπνούν νωρίς, που επιλέγουν, που δοκιμάζουν. Αυτή η φέτα Νίκας φτιάχνεται από ανθρώπους που αγαπούν αυτό που κάνουν και καταλήγει σε ανθρώπους που εκτιμούν. Βλέπεις Νίκας, είναι καλό. Θέλεις οικονομία, θέλεις Μασούτη. Έως το Σάββατο, γαλοπούλες σεραϊκή το κιλό, μόνο 6,99. Και γκούντα 350 γραμμάρια, μόνο 3 ευρώ. Σαλάτες μπαρμπαστάθης και μαργαρίνες μπεσέλ, 25% φθηνότερα. Και παγωτά Magic στη μισή τιμή. Ακόμη, αγοράζοντας προϊόντα Σουρωτή σε απίστευτες τιμές, ενισχύουμε το πρόγραμμα της Alzheimer Ελλάς για δωρεάν διαγνωστικές εξετάσεις. Μοναδική Magic σοκολάτα γάλακτος και βελούδινο παγωτό. Designed for pleasure. Καλώς ήρθες στο Trendyol Mega May House of Trends. Εδώ κάθε δωμάτιο είναι γεμάτο εκπτωτικά κουπόνια που μπορούν όλα να γίνουν δικά σου. Απόκτησέ τα όλα και συνδύασέ τα στο ταμείο πέρα από την έκπτωση έως και 70%. Και η αποστολή είναι δωρεάν. Αγόρασε τώρα! Μπαρίλα, σαν οικογένεια, από πάντα. Τα παιδιά είναι παιδιά. Υπάρχει όμως πάντα και ένας μεγάλος που τα βάζει σε τάξη. Dettol για το μπάνιο. Αφαιρεί αποτελεσματικά τα άλατα και απολυμμένει. Dettol. Αταξίες επιτρέπονται. Μικρόβια όχι. Στην Ελλάδα, οι νέοι γονείς επισκέπτονται τον παιδίατρο πάνω από 50 φορές τα πρώτα 5 χρόνια. Στην Generali είμαστε εδώ για την υγεία της δικής σου οικογένειας με απεριόριστες επισκέψεις σε γιατρούς κάθε ειδικότητας. Generali ασφαλιστική. 140 χρόνια. Εδώ. Όταν αγνοείς τη φλεγμονή των ούλων, ρισκάρεις την υγεία τους και η κατάστασή τους μπορεί να επιδεινωθεί. Από αιμορραγία και κακοσμία μέχρι υφίζηση και απώλεια δοντιών. Εμπιστεύσου την Colgate PerioGuard για να καταπολεμήσεις την αιτία 5 προβλημάτων των ούλων. Οι οδοντίατροι συνιστούν Colgate. Για υγιή ούλα, πόνταρε στην PerioGuard. Αφού δεν βλέπεις ταινία, δεν ανοίγεις την εφαρμογή να δεις τουλάχιστον τι έστειλε ο ήρωας. Δίκιο έχει. Πότε είναι το δωρεάν 3 ώρα για το ρεύμα? Να προγραμματίσουμε τη μέρα για αύριο. Αύριο, happy hour, 11 με 2. Έχω δουλειά στις 12. Σιγά, βάλε πριν φύγεις το θερμοσύφωνο. Να πούμε στη μαμά σου να ψήσει και το παστίτσιο τότε. Ήρων Happy Hour. Το πρόγραμμα ρεύματος που φέρνει πρώτος ο Ήρων. Με μηδενική χρέωση προμήθειας για 3 ώρες κάθε μέρα, ανεξάρτητα από το πόσο καταναλώνεις. Και πώς ενημερώνομαι για το δωρεάν 3 ώρα της επόμενης μέρας? Με μια ειδοποίηση στο κινητό σου. Ήρων Happy Hour. Άλλη μία αναπάντεχη λύση από τον Ήρωνα. Κάθε φορά που τρως μόλτο, το ζεις. Αφράτο, γεμάτο, απολαυστικό. Μόλτο, φάε και θα δεις. Με νέο look, τώρα και νέα γεύση, μόλτο ωραίο. Μόνο για σένα έχω νιώσει έτσι. Άσε μου να σε φροντίσω. Πότε θα με παντρευτείς? Το χρέος σου είναι να ζήσεις τη ζωή σου με αλήθεια. Δεν ξέρω τι θα γίνει με το παιδί. Κάποιος πρέπει να το πει. Με άφησες έγκυο. Η μητέρα σου δεν μπορεί να έρθει μαζί σου στην Αμερική. Έχει τον άντρα της εδώ. Άρη, θα σου πω κάτι και ελπίζω να φάνεις δυνατός. Grand Hotel. Απόψε στις 9 στον Αντένα. Δες πρώτος την αγαπημένη σου σειρά 3 ημέρες πριν μόνο στο Antenna Plus. Μόνο στην Κοσμοτέ TV έχεις τόσα πολλά να δεις. Κοσμοτέ Sport, Nova Sports, Κοσμοτέ Cinema και Netflix, όλα μαζί σε μία συνδρομή. Moments. Θυμάσαι πώς ξεκίνησαν όλα? Υπάρχουν στιγμές που κάνουν το παρόν και το παρελθόν. Για πάμε να δούμε. 1. Γεννήθηκες στη Θεσσαλονίκη. Φίλους έκανες τότε? Βέβαια, είχα φίλους. Είσαι ρε φίλε. Όχι ρε παιδιά. Είμαι πολύ περήφανη για το γιο μου. Χαίρομαι που προχωράει σπουδαία. Όταν ήρθε η Άννα στη ζωή μου, τα πράγματα πήραν μια ταχύτητα μη ελεγχόμενη. Είναι μεγάλη τιμή για μένα το να με θεωρεί φίλο του. Βγάζει μια ανθρωπίνα και καθόλου διθενιά. Γενικά είναι τέλειο. Είμαι ο απόλυτος.
Είναι σαν να ξαναζείς τη ζωή σου από την αρχή. Ο Φάνης Μουρατίδης έρχεται στη σκηνή του Moments, στον Αντένα.